Η Σικιά ανήκει σε μια τετράδα που είναι χαρακτηριστική για την Νότια Ελλάδα, τα νησιά, την Κρήτη, δέντρων με σημαντικούς καρπούς όπως είναι η ελιά, η αμυγδαλιά, η Σικιά, σε αυτή την τριάδα, και το αμπέλι. Είναι λοιπόν ένα δέντρο που μπορεί να επιζήσει σε πολύ τραχές συνθήκες, σε πολύ άγωνα εδάφη και σε συνθήκες ξηρασίας. Δίνει ένα πολύτιμο καρπό, ο οποίος μπορεί να καταναλωθεί νοπός, αλλά μπορεί να γίνει και θαυμάσιος ξερός καρπός, και ουσιαστικά αντιμετωπίζει ελάχιστα προβλήματα. Υπάρχουν βέβαια κάποια κοκοειδή που μπορεί να την προσβάλλουν, αλλά σαν δέντρο θα μπορούμε να πούμε ότι δεν έχει καμία ουσιαστική αρρώστια. Η ιδιαιτερότητα στη Σικιά είναι ότι χρειάζεται πολλές φορές, όταν δεν είναι αυτογόνιμη η ποικιλία, να επικονιαστεί από άγρια Σικιά, και αυτό που κάνουν είναι παίρνουν σίκα από την άγρια Σικιά τον Απρίλη, τους αιαρινούς ή ορνιούς, και τα κρεμάνε σαν καλάθι, σαν στεφάνι, πάνω σε μια ήμερη Σικιά, για να βγει ένα έντομο μικρό, ο ψήνας, ο οποίος πηγαίνει από το άγριο στο ήμερο, μεταφέρει τη γύρη της επικονίασης, και έτσι μπορούμε να κάνουμε καλύτερα σίκα ποιοτικά και επίσης μεγαλύτερη παραγωγή. Παρ' όλα αυτά, όπως είπαμε, υπάρχουν και αυτογόνιμες ποικιλίες, οπότε δεν χρειάζεται να γίνει επικονίαση με τη άγρια Σικιά. Τώρα, όσον αφορά τον τρόπο πολλαπλασιασμού, εάν θέλουμε να έχουμε ποικιλία πιστό αντίγραφο αυτής που έχουμε ή ζητάμε, τότε οι παραφιάδες και τα μοσχεύματα είναι ο τρόπος πολλαπλασιασμού της. Αλλά όπως είπαμε και στη φουντουκιά, και το ίδιο ισχύει βέβαια και για τη ροδιά, αυτές τα δέντρα που φυτρώνουν από παραφιάδες, που βγαίνουν από παραφιάδες, θα έχουν πολύ περισσότερες παραφιάδες από ότι σε φυσιολογικές συνθήκες. Γι' αυτό προτιμούμε τα μοσχεύματα, τα οποία παίρνουμε κόβοντας ένα κλαδάκι στα τέλη του Φλεβάρι, το οποίο εμφυτεύουμε στη γη, και μετά με την υγρασία μπορεί να κάνει ριζικό σύστημα και να γίνει καινούριο ανεξάρτητο φυτό. Είναι ένα φυτό που μπορεί να επιζήσει σε μεγάλη ποικιλία εδαφών, εκτός από τα ξερικά, αλλά και σε αρκετά υγρά. Σίγουρα όμως την καλύτερη ποιότητα καρπών την κάνει όταν είναι σε ξερικές συνθήκες καλλιέργειας. Βεβαίως, κάτι που είναι σημαντικό να προσέξουμε είναι να διαλέγουμε ποικιλίες, ειδικά στα βόρεια κλίματα που έχει βροχές το καλοκαίρι αρκετές, που να είναι ανθεκτικές στο σκάσιμο. Όσον αφορά τις παραφιάδες που πετάνε κάθε χρόνο από τη βάση του δέντρου, όπως και στην περίπτωση της ροδιάς ή και της φουντουκιάς, είναι καλό να αφαιρούνται κάθε χρόνο, γιατί τραβάνε δύναμη από το δέντρο. Το ίδιο ισχύει βέβαια και για την περίπτωση της ελιάς.